Το βίντεο για σήμερα είναι το κομμάτι με το connection στο CGM και όσον αφορά το κομμάτι του obesity που συζητήσαμε. Άρα κάνω connect στο CGM μου, επιλέγω το CGM, κάνω authorization και επιστρέφω και πάλι πίσω στην πλατφόρμα, η οποία πλατφόρμα έχει τα εξής. Έχει το CGM Data Selection, που σημαίνει ότι εδώ ορίζουμε πότε θα τραβήξουμε data από το CGM. Εγώ τώρα για λόγους πόρων με ένα 24ωρο ούτε περισσότερο ούτε λιγότερο, γιατί αν θα το κάνω λιγότερο θα πρέπει να κάνει polling, δηλαδή να χτυπάει συνέχεια στο CGM πίσω και να τραβάει data. Αν το κάνω περισσότερο επίσης θα είναι πολύ μεγαλύτερος όγκος, άρα περισσότεροι πόροι. Σε αυτή τη φάση λοιπόν, επειδή κάνουμε test και εμείς με την εταιρεία, δεν έχω κάποιο ενδιαφέρον να κάνω είτε κάθε 5 λεπτά που μου δίνει το Dexcom αυτή τη στιγμή, είτε περισσότερο από μια ημέρα. Βάζω τα χαρακτηριστικά μου, έχω βάλει εδώ τα δικά μου χαρακτηριστικά. Εδώ πέρα το lifestyle factors, το οποίο έχει να κάνει με το physical activity, με τον ύπνο τον καθημερινό, με το stress level, με τα προγραμματισμένα γεύματα που έχω και που θέλω να κάνω focus στην ανάλυση μου. Ας υποθέσουμε τώρα ότι τρώω κιόλας ένα πιάτο φαγητό, το οποίο είναι ας πούμε ένα πιάτο μακαρόνια, και το τρώω αυτή τη στιγμή. Αν θέλω βάζω κάποια specifications εδώ επιπλέον, οτιδήποτε είναι αυτό, και κάνω analyze data. Excellent glucose control detected during this time period. Οπότε, εδώ αυτή τη στιγμή, με βάση τα patterns που έχει τραβήξει το 24ωρο, μου έρχεται ένα μήνυμα το οποίο βασίζεται πάνω στα patterns. Έχω ορίσει στην AI να δίνει κάποια μηνύματα μέσα στη διάρκεια της ημέρας για να δίνει κίνητρα στον χρήστη, που σημαίνει ότι με βάση το μοτίβο του δίνει κάποια μηνύματα του τύπου ότι πας καλά, ότι χρειάζεσαι λίγο γυμναστική σε αυτή τη φάση. Για παράδειγμα, εδώ αν ήταν νωρίτερα τώρα, γιατί η ώρα είναι 5:30, άρα πάμε κάπου εδώ. Δεν έχουμε, μάλλον ψέματα, κάπου εδώ είμαστε. Εδώ. Δεν έχουμε κάποια συγκεκριμένη πληροφορία. Θα είχαμε εδώ ας πούμε κάποια πληροφορία ότι κοίτα, αν δεις, φάει ένα σνακ γιατί ενδεχομένως πέφτει το ζάχαρό σου, ή εδώ πέρα ξεκινά λίγο γυμναστική. Εν πάση περιπτώσει, καμιά 20 μηνύματα τα οποία μπαίνουν αναλόγως με το μοτίβο της γλυκόζης. Εδώ είναι τα glucose statistics, τα οποία είναι από αυτό το 24ωρο. Και εδώ τα patterns, τα οποία όπως είπαμε από 8 το πρωί μέχρι 5. Και εδώ έρχονται κάποιες αναλύσεις της AI, οι οποίες έχουν να κάνουν με το κομμάτι του obesity. Και πάντα αυτές οι αναλύσεις βασίζονται στο συγκεκριμένο μοτίβο, έτσι, δηλαδή αν ο ασθενής ή εν πάση περιπτώσει ο χρήστης έχει άλλο μοτίβο, θα έχει άλλο τελείως άλλες συμβουλές και άλλη προσέγγιση η AI, όπως και τα μηνύματα που έρχονται. Το επόμενο μήνυμα προγραμματισμένο είναι στις 5:40, αλλά δεν μπορώ να σας καθυστερήσω τόσο να περιμένουμε μέχρι τις 5:40 για να το ακούσετε, αλλά είναι κάτι σχετικό. Στις 5:40 ας πούμε θα έχει μια αύξηση, φαντάζομαι, κάτι τέτοιο, το οποίο θα του λέει του συγκεκριμένου χρήστη ότι θα πρέπει να κάνεις αυτό, γιατί βλέπω ότι το ζάχαρό σου τέτοιες ώρες ανεβαίνει. Συνεπώς, ας πούμε, πρέπει να κάνεις αυτό. Ωραία. Από εκεί και μετά έχω βάλει κάποιες επίσης όμορφες, έτσι, έξυπνες υποκατηγορίες μέσα, ας πούμε, έτσι, που να κάνω τον χρήστη να έχει ένα ενδιαφέρον να ασχοληθεί λίγο με την εφαρμογή. Εδώ ένα Dance with AI. Τώρα, κυρία Λαμπαδιά, θα σας κάνω να χορέψετε. Εδώ βάζουμε τον κύριο ρομπότ να χορεύει. Mira como el mundo gira nuestro son, cumbia y reggaetón, pulsando con pasión. Tus movimientos me invitan a soñar, como las olas del mar. Vienes y vas, siente el calor de mi mano al rozar. Este es el momento, vamos a bailar.
Και επιπλέον το Healthy Recipes, το οποίο είναι ένα κομμάτι στο οποίο ο χρήστης διαλέγει την τροφή που του αρέσει, μοσχάρι, με low carbs, και να είναι, ξέρω εγώ, gluten free για παράδειγμα, weight management, low fat. Οπότε βρίσκει εδώ πολύ ωραίες συνταγές και μου λέει αυτή τη συνταγή την όμορφη, ας πούμε, πώς θα τη φτιάξω και από τι αποτελείται. Ναι, τώρα σε αυτά δεν είμαι πολύ καλό στη μαγειρική, αλλά είμαι πολύ καλό στο φαγητό, οπότε μπορώ να εκτιμήσω αν είναι νόστιμο. Και τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Οπότε, κυρία Λαμπαδιάρη, ελπίζω να μην σας κούρασα. Για ό,τι χρειαστείτε είμαι στη διάθεσή σας, όπως και η Αναστασία με την οποία μίλησα και νομίζω μιλήσατε και μαζί. Για ό,τι χρειαστείτε είμαι στη διάθεσή σας. Ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέρον αυτό το χρόνο που χρειάστηκε να δείτε τα βίντεο και είμαστε σε επικοινωνία. Καλησπέρα μου.